Σάβης. Καλή πάσα για τον Νοβάκοβιτς. Το σούτ, εξαιρετικό γκολ από τον Νοβάκοβιτς. Στο 37ο λεπτό. Καταπληκτικό γκολ. Στο παραθυράκι του Στυλιανού. Και ο Διγενής ξαναφέρει στο παιχνίδι. Τώρα Νοβάκοβιτς. Εδώ ο Δημήτρης Στυλιανού. Δεν μπόρεσε να σταματήσει. Αυτό το κεραυνό πραγματικά έξω από την περιοχή δίνει την μπάλα πώς καρφώνεται στα δίκτυα του Στυλιανού που έπεσε. Λίγο κάτω από το γάμα της δεξιάς του γωνίας. Ξανά το γκολ από το... Suggestions of agoraphobia, obsessive compulsive disorder, γιατί δεν τους επιστρέφει από την εντύπωση ο Διγενής όπως είναι στημένος στον αγωνιστικό χώρο. Ντόμοκος, Νοβάκοβιτς, πολύ ωραία κίνηση. Πάει να περάσει και από δεύτερο και τρίτο ποδοσφαιριστή. Αρχικά ευνοεί την πρώτη κόντρα αυτός. Στέφανος Γεωργίου, πολύ καλή παλιά για τον Νοβάκοβιτς. Βάζει την μπάλα κάτω, κάνει το σουτ, κόντρα και κόρνερ. Αντεπίθεση γρήγορη για τον Διγενή. Ο Νοβάκοβιτς τελευταίος. Ήταν καλό το καπέλο. Πάσα τώρα εκεί για τον Νοβάκοβιτς. Κάνει το σούτ ο Νοβάκοβιτς. Αποστόλ. Νοβάκοβιτς πήγε στον Τσιρόνι που έμεινε μόνος από τα αριστερά. Τσιρόνις μέσα για τον Νοβάκοβιτς. Απελευθερώνεται. Κάνει το σούτ εξαιρετικό έξω. Νέα καλή προσπάθεια για τον Διγενή. Και πάλι με τον Νοβάκοβιτς. Από δύσκολη θέση. Έστειλε ότι πάρα να φύγει έξω. Ξεσηκώνονται εδώ οι οπαδοί του Διγενή. Ήταν ένας πολύ καλός συνδυασμός. Εδώ γράφτηκε ο επίλογος με το σουτ, όπως είδατε να φεύγει λιγότερο από μισό πλάγιο. Η μεγάλη παλιά για τον Νοβάκοβιτς, απειλεί ο Διγενής, βγαίνει ο Νάκη, ο Νοβάκοβιτς στο έδαφος. Ο κ. Καπιτανής σφυρίζει ότι η μπάλα πέρασε έξω. Ο Διγενής εδώ που βγαίνει στην αντεπίθεση. Η κόντρα ευνοεί τον Νοβάκοβιτς, ο οποίος κρατάει καινή αιστεία και το παιχνίδι.
a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, you're gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it, we will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace, somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you. We will rock you. All right. Στεφάν Απόστολ για τον Νοβάκοβιτς. Κάνει το σούτ, εκπληκτικό γκολ. Πανέμορφο γκολ από τον Νοβάκοβιτς στο 55. Δέστε από πού έστειλε την μπάλα ο Νοβάκοβιτς στα δίχτυα του Ανδρέα του Μαμπρίν και κάνει το σέντα στην περιοχή. Ο Νοβάκοβιτς και πάρα στα δίχτυα. Ο Διγενής παίρνει προβάδισμα στο σκορ στο 33ο λεπτό της επανάληψης. Με αυτό το ωραίο σου μέσα από την περιοχή από τον Νοβάκοβιτς. Στην εκτέλεση πέρασε η μπάλα, καταλήγει στα δίχτυα. Εξαιρετική εκτέλεση από τον Νοβάκοβιτς που γράφει το 2-0 για τον Διγενή στο 37ο λεπτό του παιχνιδιού. Υπέροχη εκτέλεση από τον Νοβάκοβιτς.